Η Ιερά Μονή Βατοπεδίου αντικρίζει τη θάλασσα της βορειοανατολικής όψης του Άθο από ένα παραθαλάσσιο ύψωμα. Η Μονή ιδρύθηκε περί το 972 με 985, πιθανώς από τρεις πλούσιους άρχοντες, τον Αθανάσιο, Νικόλαο και Αντώνιο, οι οποίοι ήρθαν και μόνασαν στο Άγιο Όρος στα χρόνια του Αγίου Αθανασίου, που ίδρυσε τη Μεγίστη Λαύρα. Στο δεύτερο τυπικό 1045 η Βατοπεδίου κατακτά την δεύτερη θέση, την οποία συνεχίζει να κατέχει και σήμερα. Τον 12ο και 13ο αιώνα εκεί μόνασαν οι εθναρχικές μορφές του σερβικού λαού Άγιοι Σάββας και Σιμεών. Ο κράλης της Σερβίας Στέφανος Δουσάν κατά τον 14ο αιώνα, ανάμεσα στις πολλές δωρεές που προσέφερε στη Μονή, ήταν και ο συνοικισμός Άγιος Μάμαντας, ενώ και τον επόμενο αιώνα άλλοι Σέρβοι ηγεμόνες συνέχισαν τη θεοφιλή τακτική των αφιερώσεων και δωρεών στο μοναστήρι. Στην ένδοξη πορεία της Μονής δεν έλειψαν και οι δύσκολες στιγμές, όπως οι επιδρομές και λαιλασίες Φράγκων πειρατών, Καταλανών 1307 και αργότερα Οθωμανικών φύλων. Οι Βυζαντινοί αυτοκράτορες επίσης δεν υστερήσαν σε γενεοδωρία, ενώ δυτικοί ηγεμόνες στους μεταβυζαντινούς χρόνους ενδιαφέρθηκαν για την ακεραιότητα της Μονής. Το 1749 στη Μονή ιδρύθηκε η γνωστή Αθωνιάδα Σχολή, που σε εποχές δύσεκτες για το γένος προσέφερε γνώση και μόρφωση πνευματική. Το ωραίο καθολικό της Μονής τιμάται στον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου και χτίστηκε τον 10ο αιώνα. Το κοδονοστάσιο της Μονής ανεγέρθηκε περί το 1427 και είναι το παλαιότερο σωζόμενο. Από τα κοιμήλια της Μονής ιδιαίτερα γνωστό είναι η τιμία ζώνη της Παναγίας, που φυλάσσεται εκεί από τον 14ο αιώνα, αλλά και μια σειρά από θαυματουργές εικόνες της Θεοτόκου, όπως τις Ελεοβρίτισσες, τις Κτητόρισες, της Εσφαγμένης και της Παραμυθίας στολίζουν εξαίρετα το μοναστήρι.